Οι περισσότεροι κάνουν skincare routine χωρίς να ξέρουν πραγματικά τι έχει ανάγκη το δέρμα του. Και πώς μπορείς να μάθεις τι ανάγκες έχει το δέρμα σου μέσα σε 5 λεπτά? Με τη δερμανάλυση που κάνουμε στο Vast Luxury. Χρησιμοποιώντας το διαγνωστικό σύστημα δερμανάλυσης, σας προτείνουμε θεραπείες και προϊόντα για τις δικές σας ανάγκες. Αρχικά, με μια ειδική κάμερα, σκανάρει και καταγράφει την πραγματική κατάσταση του δέρματός σου. Μετά, κάνει μια πλήρη ανάλυση. Εξετάζει την ενυδάτωση, τη λιπαρότητα, τους πόρους, ρητίδες, δυσχρωμίες, ηλιακές βλάβες, ακμή και το φραγμό του δέρματος. Ύστερα, βγάζει το διαγνωστικό πόρισμα, στο οποίο σου δείχνει με ακρίβεια τα σημεία που χρειάζονται βελτίωση και είναι αυτά που δεν φαίνονται με γυμνό μάτι. Μετά, υπολογίζει την κατάσταση και την ηλικία του δέρματος και τέλος, σου δημιουργεί ένα προσωποποιημένο πλάνο θεραπείων και περιποίησης, ειδικά για εσένα. Και τώρα θα μου πεις, πόσο κοστίζει όλο αυτό? Εδώ στο Vast Luxury αποφασίσαμε να μην το χρεώνουμε, γιατί θέλουμε κάθε προϊόν και κάθε θεραπεία που δίνουμε να είναι εξατομικευμένη. Λεωφόρος Ιασονίδου 63 Ελληνικό. Έλα να το δοκιμάσεις κι εσύ.